Σε άκουσα να λες ότι χωρίς ταπείνωση δεν μπορούμε να έχουμε πνευματική προκοπή. Εξήγησε το μου λίγο αυτό. Να, θέλω να πω, αν είναι ένας καλός άνθρωπος, βοηθάει, κάνει καλά έργα, αλλά να, έχει και μια ιδέα για τον εαυτό του. Δεν είναι ανθρώπινο αυτό. Θέλω να πω, δεν ανεβαίνει πνευματικά κάποιος με τα καλά έργα. Κοίτα αυτό το χαρταέτο. Το βλέπεις? Ανεβαίνει, έτσι. Ναι. Ναι, αλλά τι θα γίνει? Δεν τον κατάει κάποιος από το σπάγκο να τον κατεβάσει ομαλά. Άρα, κάποια στιγμή θα πέσει. Στο ποτάμι, στα βράχια και θα τσακιστεί. Τι σχέση έχει με αυτό η ταπείνωση? Η ταπείνωση είναι ο σπάγκος που μας προστατεύει από την έπαρση. Να μην νομίζουμε ότι είμαστε κάτι σπουδαίο ό,τι και αν καταφέραμε. Μην ξεθαρέψουμε ποτέ και αφήσουμε το σπάγκο της ταπείνωσης χαρά λαμπέ. Χαθήκαμε.